Θα ζήσουμε φανταστική εμπειρία. Μην πεις μετά, δεν στο είπα, δεν το ξέρα γιατί δεν μου το είπες και τέτοια. Θέλω να σε ακούσω να λες μετά από καιρό, ήμουν κι εγώ εκεί. Παιδιά, το Ηρώδειο κλείνει για τα επόμενα χρόνια για εργασίες και αυτό είναι το last call. Ας πούμε, είναι ένα τελευταίο σημάδι για να έρθεις εδώ σε μια συναυλία όνειρο κάτω από την Ακρόπολη. Ακρόπολη. Για άκου αυτό. Αρχικά θέλω να μου πεις στα comments που ήσουν και τι έκανες και τι φόραγες όταν αυτό το κομμάτι έπαιζε non-stop. Ποιος δεν έχει λατρέψει αυτή την κομματάρα και ποιος δεν συγκινείται όταν μιλάμε για τη Λίκελη. Σοβαρό pop icon με τρομερό μουσικό background και έρχεται για ένα live εμπειρία. Πολύ απλά γιατί ο συνδυασμός της μουσικής της με το χώρο τα σπάνε. Να σου πω και κάποια πράγματα που δεν ξέρεις για αυτήν. Λίκε στα σουηδικά σημαίνει ευτυχία. Τι θα μου πεις τώρα, είναι λίγο παράδοξο γιατί την τύπισσα τη γνωρίσαμε μέσα από τα πιο μελαγχολικά της τραγούδια. Αλλά ποιος θα μας πει με ποιο τρόπο θα είμαστε ευτυχισμένοι. Όπως θέλουμε θα είμαστε χαρούμενοι. Εδώ μεταξύ έχει συνεργαστεί με τον David Lynch. Απίστευτο. Λίγοι pop artists έχουν συνδεθεί έτσι με τον παράξενο σκοτεινό σύμπαν του Lynch, οπότε είναι μεγάλο credit για αυτήν. Μεγάλωσε ταξιδεύοντας σε όλο τον κόσμο. Δεν έχει πάει σχολείο στο Νεπάλ, μετά βρεθήκαν ξαφνικά στο Μαρόκο, σε μια κορυφή σε ένα βουνό στην Πορτογαλία. Αλλά στην Ελλάδα έρχεται πρώτη φορά. Τα λέμε λοιπόν στο Ηρώδειο τη Δευτέρα 22 Ιουνίου. Εκεί μη λες μετά ότι δεν στο είπα. Δεν γίνεται να λείπεις.